Ελένη Γαλάνη, Ήτα, από τον συλλογικό τόμο 120 φωνές. Ήτα. Οι φίλοι έφυγαν, το πάρτι τελείωσε. Αδειάσανε τα ποτήρια, οι βότκες, τα ποτά. Αδειάσανε τα μάτια. Τα γοβάκια έσπασαν, οι πρίγκιπες γέρασαν. Έπεσαν οι τίτλοι του τέλους. Παλιώσαν ακόμη και τα παραμύθια, για την ιστορία δεν μας έπεισαν ποτέ. Πάντα μένει μόνη στο τέλος η Ντόροθι Χέιλ. Φοράει ένα μαύρο φουστάνι και βουτάει στο κενό. Από τον 16ο όροφο του Hampshire House Building, η πτήση και η πτώση απέχουν μόνο ένα φωνήεν και μία κραυγή. Ήτα.